Ο παλιός νερόμυλος στο Πικέρμι, σύμφωνα με την επιγραφή στην κορυφή του, φτιαγμένος το 1876, είναι ο μήλος του νι δέλτα και του ήτα πι. Όπως βλέπετε, πρόκειται για μια πετρόκτιστη μεγαλειώδη κατασκευή, η οποία έπαιρνε το νερό του Βαλανάρη και το μετέτρεπε σε ενέργεια που άλεθε τα σιτηρά. Το νερό έπεφτε από την κορυφή του μήλου στη βάση του μέσω, όπως βλέπουμε, ενός αγωγού μεταλλικού, και εκεί έκανε τις πέτρες να γυρνάνε ώστε να αλέθουν. Οι πέτρες προφανώς δεν υπάρχουν σήμερα, έχουν εξαφανιστεί. Το νερό του Βαλανάρη έφτανε στις πέτρινες δεξαμενές που βλέπετε μέσα από κάποιο αυλάκι, το οποίο είχε δημιουργηθεί και έπαιρνε τμήμα του νερού σε κάποιο σημείο ψηλότερα από το μήλο. Από τις δεξαμενές και μέσα από το μεταλλικό αγωγό που βρίσκεται επάνω στο πέτρινο αυτό τείχος έφτανε στο μήλο. Οι χώροι που βρίσκονται μεταξύ του μήλου και του ρέματος του Βαλανάρη πιθανότατα ήταν αποθηκευτικοί χώροι για τα παραγόμενα προϊόντα. Λίγο πιο κάτω και πάνω στο Βαλανάρη υπήρχε γέφυρα πέτρινη, αυτή που βλέπετε τώρα, ένα μικρό γεφυράκι μονότοξο, το οποίο διατηρείται άψογα και είναι και γερό, εγώ πάτησα πάνω του, παρά το γεγονός ότι δεν έχει πια κλειδιά. Τα πήρανε? Φταίει ο χρόνος? Κανείς δεν ξέρει. Πάντως το γεφυράκι και χωρίς κλειδιά είναι στερεότατο. Σας διαβεβαιώ, πατήστε. Το γεφυράκι ένωνε το μήλο με την απέναντι πλευρά, στην οποία υπήρχε το εκκλησάκι που βλέπετε, καθώς και τμήμα κτήματος. Αν και βρίσκεται πολύ νότια στην Πεντέλη, θα ήταν απίθανο να μην είχε υποστεί την καταστροφή που έχει υποστεί και το υπόλοιπο βουνό. Έτσι και το σημείο αυτό έχει καεί πάνω από μία φορά, πάνω από 2 φορές, πάνω από 3 φορές και σήμερα προσπαθεί να αναγεννηθεί από τις τάχτες του, όπως και ολόκληρο το βουνό. Εύχομαι να τα καταφέρει. Κλείνοντας, και ενώ εσείς συνεχίζετε να βλέπετε πλάνα από το μεγαλειώδες αυτό πέτρινο οικοδόμημα, να σας πω πως αποτελεί ένα πολύ καλό προορισμό για βόλτα. Είναι εύκολα προσβάσιμος. Θα πρότεινα την πρόσβαση από την πλευρά της Διώνης, γιατί από την άλλη πλευρά μπορεί να συναντήσετε περιπέτειες με σκυλιά. Να πάτε. Θα το ευχαριστηθείτε, πιστέψτε με.